Ας δούμε τις ρυθμίσεις των έξυπνων κυκλοφορητών της σειράς GEB. Μπροστά μας έχουμε ένα Nest Flow GEB 4012 F220, έναν εξαιρετικό όσον αφορά το value for money προϊόν που είναι τοποθετημένο σε μια προσομοίωση εγκατάστασης για να καλύψει τις ανάγκες της παρουσίασης. Οι σύγχρονοι κυκλοφορητές προσαρμόζονται απόλυτα στις ανάγκες του συστήματος, επιτυγχάνοντας εξοικονόμηση ενέργειας και εξισορροπημένη λειτουργία όλης της εγκατάστασης. Μεγάλο πλεονέκτημα του συγκεκριμένου κυκλοφορητή η ύπαρξη επιλογής αυτόματης ρύθμισης για την άμεση προσαρμογή του κυκλοφορητή στις απαιτήσεις της εγκατάστασης. Πιέζουμε συνεχόμενα το κουμπί επιλογής ώστε να κατευθυνθούμε στη φωτεινόμενη ένδειξη Auto και εκεί ο κυκλοφορητής διαβάζει τις ανάγκες της εγκατάστασης και προσαρμόζεται αυτόματα. Ουσιαστικά έχουμε τελειώσει. Αυτή η απλή ρύθμιση καλύπτει πάνω από το 90% των περιπτώσεων. Αν θέλουμε να εμβαθύνουμε για να καλύψουμε άλλες απαιτήσεις, τότε, στην περίπτωση που η εγκατάστασή μας είναι με θερματικά σώματα, επιλέγουμε τη ρύθμιση της μεταβαλλόμενης πίεσης. Με το πάτημα του πλήκτρου επιλέγουμε κάποια από τις 3 προρυθμισμένες καμπύλες, δηλαδή την πίεση που θέλουμε να λειτουργεί ο κυκλοφορητής, η οποία μεταβάλλεται σύμφωνα με την παροχή. Αυξάνεται δηλαδή όσο αυξάνονται και οι ανάγκες. Η σωστή επιλογή είναι αυτή που καλύπτει τις ανάγκες όλων των σωμάτων, ζεσταίνονται όλα δηλαδή και ταυτόχρονα δεν ακούγεται θόρυβος ροής. Στην περίπτωση της ενδοδαπέδιας θέρμανσης, επιλέγουμε τη ρύθμιση της σταθερής πίεσης. Για να γίνει αυτό, πιέζουμε το κουμπί επιλογής, ώστε να επιλέξουμε τη ρύθμιση σταθερής πίεσης. Με το πάτημα του πλήκτρου, επιλέγουμε κάποια από τις 3 προρυθμισμένες καμπύλες, δηλαδή την πίεση που θέλουμε να λειτουργεί ο κυκλοφορητής, η οποία παραμένει σταθερή ανεξάρτητα από τις μεταβολές της παροχής. Οι στροφές αυξάνονται με σκοπό να διατηρηθεί μια σταθερή πίεση εξόδου όσο αυξάνονται και οι ανάγκες. Όταν ο κυκλοφορητής χρησιμοποιείται για την κυκλοφορία νερού σε ένα boiler ή για ζεστό νερό χρήσης ή δεν έχουμε μεταβολές στην εγκατάσταση, τότε επιλέγουμε τη ρύθμιση σταθερών στροφών, οι παλιές γνωστές ταχύτητες ή σκάλες. Ουσιαστικά επιλέγουμε μία από τις 3 διαθέσιμες καμπύλες, δηλαδή την ταχύτητα που θέλουμε να λειτουργεί ο κυκλοφορητής, η οποία παραμένει σταθερή ανεξάρτητα από τις μεταβολές της παροχής. Ο κυκλοφορητής μπορεί να ελεγχθεί και από το εξωτερικό σήμα PWM εφόσον συνδέσουμε το καλώδιο επικοινωνίας. Πατώντας το πλήκτρο με το τετραγωνάκι, επιλέγουμε PWM1 για εγκατάσταση θέρμανσης ή ξαναπατώντας επιλέγουμε PWM2 για την περίπτωση ηλιακού συστήματος. Επιπρόσθετα, υπάρχει και η δυνατότητα επιλογής νυχτερινής λειτουργίας, όπου ενεργοποιείται πατώντας απλά το πλήκτρο με το φεγγαράκι και ενεργοποιείται αυτόματα. Θα πρέπει να προσθέσω πως για οποιαδήποτε διευκρίνηση ή πληροφορία μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Ευχαριστώ!